Πάμε να φύγουμε. Πού να πάμε, και φευγάτος είμαι εγώ. Τσίκι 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 λαμ λαμ. Με βγάζεις με την κάμερα και το στήσω εσπρέσο. Τσίκι ταμ ταμ λαμ λαμ λαμ. Ο Γιαννόπουλος ο οικομούτης και ο Διαμαντόπουλος ο σιδηρουργός. Τσίκι ταμ ταμ λαμ λαμ λαμ. Γελάς μαζί μου. Τρυπώδης ο ποδοσφαιριστής. Πού πάμε, μάνα μου? Πάμε σπίτι, πάμε να κοιμηθούμε. Πώς θα κοιμηθώ? Όχι, θα πάω σπίτι μου, δεν Δεν πάω. ασίζομαι. Τι κάνεις? Σαλίζομαι. Δεν έχω πληρώσει τίποτα, μάνα μου. Ταμ ταμ ταμ. Και του μπαμπά. Και δεν πετάει τα μπαμπά. Και του μπαμπά. Δεν διώσει το ξύλο, Για σου βάρεψε λίγο. Τσίκι ταμ ταμ ταμ. Και του μπαμπά. Γελάς. Κάτσε φρόνημα. Ποιος είσαι ο Τρεταφυλόπουλος? Και του μπαμ και μπίνου. Θα έρθω με 3 σάρια, βέβαια. Κλείσου μάνα μας το μαραφέτη. Άντε πάρ' το αμάξι να φύγουμε. Άντε πάρ' το αμάξι μου. Πάμε μέσα να πούμε στους άλλους ότι φεύγουμε. Είσαι ο μαλάκας, τι λες τώρα? Κάνεις πλάκα. 7 τέταρτα θέλω να φτάσουμε μέσα. Άντε πες το εσύ.